Κύριε Πρόεδρε, είπα και προηγουμένως ότι για τα περισσότερα από αυτά που αναγνώστηκαν ο κ. Τσούτσας είχε το καλύτερο σύστημα από τον κ. Τσαμπέρα, είχε και απεικόνηση. Αναρωτήθηκα αν ζω στον Ολυμπιακό ή ζω κάπου αλλού, έστω για αυτές τις, το λίγο χρονικό διάστημα της ανάγνωσης των πεπραγμένων. Αλλά όμως, οφείλω να πω ότι ο καθένας που ασκεί εξουσία ή ο καθένας που αναλαμβάνει την ηγεσία του Δήμου είναι υποχρεωμένος να λειτουργήσουν αυτές οι έρευνες και υπηρεσίες του Δήμου και να βγάλουν πιστοποιητικά γεννήσεως, να βγάλουν, φτιάξουν τις ιατρικές πράξεις του γράμμου, να δώσουν τα στοιχεία που χρειάζεται στους δημότες. Θα ξεκινήσω λοιπόν από τον κύριο Τσούτσα για τα πεπραγμένα της διοίκησης. Το θέμα δεν είναι πόσα πιστοποιητικά εξέδωσε ο Δήμος. Το θέμα δεν είναι πόσα γεγονότα κατέγραψε ο Δήμος. Ούτε η γραφειοκρατική διαδικασία η οποία είτε τη θέλουμε είτε τη θέλουμε υπάρχει στο δεδομένο. Το θέμα είναι αν αυτές οι υπηρεσίες του Δήμου είναι έφτασαν σε ένα σημείο που να λέει ο πολίτης ευχαρίστως θα πάω στο Δήμο να πάρω ένα πιστοποιητικό ή λέει όχι, αύριο το πρωί πρέπει να πάω στο Δήμο. Θα είναι ο υπάλληλος εκεί ή θα ανοίξει άδεια και θα μου πούνε άλλα μετά μια εβδομάδα. Θέλω να πω δηλαδή κύριε Τσούτσα ότι το μοντέλο διοίκησης το οποίο είπατε και το 2012 το οποίο εφαρμόσατε του αρμοδίου υπαλλήλου είχε αποτύχει. Και ακόμα δεν εννοείται να το καταλάβει, ούτε και στη διάρκεια του απολογισμού σήμερα. Το μοντέλο της διοίκησης, της αρμοδίας υπηρεσίας, είναι αυτό που έχει ανάγκη ο Δήμος. Διότι και το 2012 και το 2003, εάν λείπει από το Δήμο ο αρμόδιος υπάλληλος, γιατί αρρώστησε ή γιατί αρρώστησε η γυναίκα ή γιατί πήρε άδεια ή γιατί είχαν ανάγκη τα παιδιά του, ο πολίτης θα πρέπει να φύγει και να ξανάρθει όταν θα έρθει ο αρμόδιος υπάλληλος. Άρα, το μοντέλο διοίκησης το οποίο εφαρμόσατε έχει αποτύχει και είναι αποτυχημένο και δεν είναι αυτό που εξυπηρετεί τον πολίτη. Και ο πολίτης δεν έχει τις υπηρεσίες για τις οποίες πληρώνει, όχι γιατί από την οικονομική κρίση δεν υπάρχουν τα κονδύλια, αλλά γιατί η Δημοτική Αρχή δεν μπόρεσε να οργανώσει το Δήμο, τις υπηρεσίες του, κατά τέτοιο τρόπο ώστε να εξυπηρετούν τον πολίτη. Είναι περιττό λοιπόν να ασχοληθούμε με το πόσα πιστοποιητικά εξεδόθησαν, πόσες γεννήσεις καταγράφηκαν, πόσοι θάνατοι καταγράφηκαν και όλα αυτά τα οποία απεικονίστηκαν και τα οποία μου θύμισαν. Το ξέρετε το ανέκδοτο. Εκείνος που είπε, γυναίκες δεν έχουμε, σύστημα όμως έχουμε. Μετά, off the record, θα το πούμε και αυτό, αν θέλετε εκτενώς, τι σημαίνει. Είπατε σε κάποια στιγμή για τα πεπραγμένα της Δημοτικής Αστυνομίας. Εγώ αναγνωρίζω ότι δεν ήταν. Ήταν δύο άτομα, είχαν μείνει νομίζω το 12. Έτσι. Αυτά τα δύο άτομα όμως, σε αυτά που λέτε ότι έκαναν, δεν είδα ένα πρόστιμο. Και το κυριότερο, όλο το 12 που υπήρχαν, δεν τους είδα μια μέρα στον δρόμο να ελέγξουν την κυκλοφορία, να ελέγξουν την παράνομη στάθμευση, να ελέγξουν τον τρόπο λειτουργίας της πόλης. Τους είχατε βέβαια, τους στέλνατε για να φέρουν τις προσκλήσεις στους δημοτικούς συμβούλους. Τους στέλνατε να κάνουν όλες τις άλλες δουλειές εκτός από αυτό που είχε ανάγκη η πόλη.
Είπατε για τα αρχεία και βέβαια είναι προς τιμήν σας αν πράγματι διασώζετε, κάνετε κάποια προσπάθεια να διασώσετε τα αρχεία των Δήμων. Θα κάποια στιγμή όμως θα σας ρωτήσω γιατί σήμερα μπορεί να μην είστε πρόχειρος, γιατί είχατε κάποιες φωτογραφίες από το αρχείο του Δήμου, του τέως Δήμου Σούρπης, εκεί. Τι τα κάνατε αυτά τη Σούρπης? Τα βάλατε σε ένα χώρο. Από μια αποδείκτη τα πήγατε σ' άλλη. Ναι. Έτσι, γιατί ξέρετε τι σημαίνει διάσωση των αρχείων? Σημαίνει ότι συλλέγονται και γίνεται μια ανάθεση σε κάποιον που γνωρίζει να γίνει η αρχαιοθέτηση στα χρόνια, στις αρμοδιότητες και όλα αυτά και στη συνέχεια να γίνει και η διαδικασία της διάσωσης των κρισίμων εγγράφων όπως και της επιλογής, διότι δεν θα τα διασώσουμε όπως είναι όλα μαζί με τους φακέλους, αλλά τέτοια διαδικασία έχω την γνώμη ότι δεν έχει ξεκινήσει να γίνει. Ιστορικό αρχείο. Στα ελληνικά, στα αρχεία του ελληνικού κράτους. Έτσι εκεί, για να πάνε όπως την ίδια τύχη να έχουν τα αρχεία όλων των υπηρεσιών. Ξεχωρίζει ιστορικό αρχείο με ενεργό αρχείο. Για τα οικονομικά του 2012, θα έχω να σας πω μόνο εκείνο που και εσείς τονίσατε και προλάβατε, ότι αυτός ο έργος ο υπεραπλογισμός υλοποιήθηκε σε ένα ποσοστό 65%. Και σας θυμίζω ότι ο προϋπολογισμός του 12 ήταν κατά την κατάρτισή του πλέον σφιχτός με τις υποδείξεις της Τρόικας ή του Υπουργού Εσωτερικών, για να μην λέμε ότι έχουμε εξωτερικές επεμβάσεις. Και εκείνο που έχετε στα οικονομικά και είναι στην πλάτη σας, κύριε Δήμαρχε, είναι ότι στο θέμα των εσόδων υστερήσατε και μάλιστα με τρόπον που να συζητιέται ότι ευνοούνται τα μπατάκια σε βάρος των συνεπών δημοτών. Και ένα άλλο που θα δείτε στα οικονομικά σας είναι ενώ τα οικονομικά σφίγγουν, ενώ τα διαθέσιμα σφίγγουν, αυξάνονται οι δαπάνες αναρρωσίμων. Η οποιαδήποτε προσπάθεια ότι του 11 δεν του κάναμε, δεν είχαμε και δεν δίναμε, ενώ του 12 είχαμε και δεν δίναμε, δεν δικαιολογεί το οκταπλάσιο των αναρρωσίμων του 2012 σε σχέση με τα αναρρώσιμα του 2011. Η εικόνα της διοίκησης στο Δήμο, έχω τη γνώμη ότι και στη διάρκεια του 12 και στη διάρκεια του 11 και στη διάρκεια του 13, γιατί είναι ολοφάνερο ότι απόψε κάνουμε μια προεκλογική εμφάνιση των πεπραγμένων για όλη την τετραετία, δεν έχει αλλάξει και έχει επιταχύρω κινηθεί. Η εξυπηρέτηση του πολίτη είναι χειρότερη από την εξυπηρέτηση που ετύχανε το 2011 ή το 2010. Στον κύριο Τσαμπίρα με τα πεπραγμένα του, γιατί θα ξενυχτήσουμε αν καθίσουμε να ασχοληθούμε με όλα, έχω να πω μόνο ότι βεβαίως έγινε η μελέτη του δικτύου αποχέτευσης των ακαθάρτων της Σούρπης και τα λοιπά. Ήταν κάτι που είχαν ξεκινήσει από παλιότερα, εσείς θα συνεχίσετε και οι επόμενοι που θα έρθουν πάλι θα συνεχίσουν την εκτέλεση. Όπως το ίδιο θα γίνει και με την πλατεία, κάποτε έγινε η μελέτη, αυτοί που θα έρθουν θα εκτελέσουν και θα δούμε πού θα πάει το θέμα. Όλοι δηλαδή, αυτός ο Δήμος έχει μια συνέχεια. Άρα, για αυτά τα οποία, τις μελέτες που έγιναν και από τα έργα που συνεχίζονται και γίνονται και τα λοιπά, είναι της προηγουμένης τετραετίας, της παρούσης τετραετίας και της υπόλοιπης.
απολογισμός του 2012. Αν θέλετε να κάνουμε απολογισμό του 2012, στα πεπραγμένα, βάλτε τα κάτω, κόψτε τα αυτά του 13, κόψτε του 11, του 10, του 9, του 8, γιατί εκεί μέσα είναι όλα αυτά, και ερχόμαστε να δούμε τι έχει γίνει τελικά. Και εν πάση περιπτώσει, για πολλά από αυτά θα έρθει να μας ζητήσει ψήφο και ο κύριος αγοραστός. Γιατί θα μας πει, θα έρθει στον Αλμυρό να βγάλει λόγο και θα πει, ξέρεις, εγώ σας έκανα το πάρκο Κροκίο. Μόνο. Έτσι. Μόνο. Ναι, θα έρθει και θα μας ζητήσει ψήφους. Όπως θα έρθουν και οι βουλευτάδες μας όλοι οι υποψήφοι, για να μας πούν, ξέρετε, εμείς σας φτιάξαμε την υπνοδεξαμενή. Μπορεί να έρθει και ο Υπουργός Γεωργίας, αφού είναι έργο του Υπουργείου Γεωργίας και όχι του Δήμου Αλμυρού. Θα έρθει ο κύριος Σούρνας, διότι με την βοήθειά μου υπεγράφει τότε στη Λαμία η τέτοια. Θα έρθει ο κύριος Καρτάλης μετά, που είπε ότι επειδή κύριοι μου συνδρομής και τα λοιπά υπεγράφει και τέτοια. Θα έρθουν όλοι αυτοί και τελικά θα αναρωτιέται για τη μόνη του. Μα ποιος το διάλογο να θα το ψηφίσω για αυτή την υποδεξαμενή. Μήπως πρέπει να ξεκινήσω από τον Ισερή. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, τα πράγματα σε ξύνε σπουδώνει και για να και η κυρία Χρυσομελώνη και αυτή θα ζητήσει για τα άλλα πράγματα από εκεί. Λοιπόν, το φέρνουμε λίγο εκεί για να σοβαρευτούμε εν συνεχεία. Γιατί τελικά με την αποψινή αυτή παρουσίαση φιέστα, στο τέλος θα τον τελειώσω, θα σας πω για το σύστημα έχουμε, αλλά δεν έχουμε απ' τα άλλα. Μέχρι τώρα κύριε Πρόεδρε, αποκαλούσα Υπουργό Πολιτισμού τον κύριο Καραμπάση. Απόψε δεν είναι εδώ. Αλλά απόψε μετά από την ανάγνωση των περιγραφραγμένων του κύριου Σαρή, από αύριο το πρωί θα αποκαλώ Υπουργό Γεωργίας τον κύριο Σαρή. Διότι αν ο κύριος Σαρής δεν ήταν σε αυτή την θέση του αντιδημάρχου αγροτικής ανάπτυξης, τι θα γινόταν η γεωργία και η εκφυλογραφία. Αλλά όμως οφείλω να πω στον κύριο Σαρή ότι και σε αυτό το έρμο έτος το 2012 που αυτός ήταν αντιδήμαρχος αγροτικής ανάπτυξης και πάλι η κτηνοτροφία εμειώθη στον νομό μας και κατ' επέκταση και στην βασική κτηνοτροφική περιοχή του Αλμύρου κατά 30% στο ζωικό κεφάλαιο. Και σημαίνει κάθε χρόνο άμα πηγαίνει εκεί, σε λίγο λίγοι θα απομείνουμε. Τώρα, προς αυτή την κατεύθυνση, κύριε Υπουργέ, δεν ξέρω τι επράξατε ή τι πρόκειται να πράξετε. Το θέμα είναι ότι φθήνει καθημερινά. Τώρα, το παλιό διαπαρεμβάσεων μου έγινε το καπαναριό της Κουκουτούς, δεν πιάνει το 2014. Το διαπαρεμβάσεων μου έγινε πήραμε τις επιδοτήσεις, δεν είναι. Σε λίγο, ειδικά για τον ΕΡΓΑ, θα έρθει και ο Αργύρης ο Κοντός και θα ζητήσει ψήφους έβλογα, διότι ως αντιπρόεδρος του ΕΡΓΑ συνέβαλε στην καταβολή των αποζημιώσεων του ΕΡΓΑ. Συγγνώμη κύριε Πουλέ, να είστε απόψε. Λοιπόν, μέχρι... Ένα λεπτό, όχι, να μην με διώ... Από θες τι έπρεψε, πες μου. Όχι, αυτά που διάβαλες. Να τα δώσεις. Ναι, εγώ πώς, άμα τα χρόνιος, θα τα βρήκωσα. Εγώ τα διάβασα. Εγώ τα άκουσα, εσύ τα διάβασες. Ίσως να μην είσαι, πώς το λένε, τύπος... Ακουστικός. Να είσαι άλλο ακουστικός. Αλλά ένα έχω να σας πω και για τα σφαγεία των Λουμιά κουβέντα, γιατί είπε και η Σικοί την έρθει τη διοίκηση της κοινοφιλούς επιχείρησης, ότι τα σφαγεία των Λουμιά πνέουν τα λίστια.
μειωθεί ο αριθμός των ζώων που σφάζονται. Πώς μπορεί να σφίγει που σφάζονται. Είδα ότι ανθεί και διάβασα και στον τύπο έναν απολογισμό των σφαγείων του Βόλου. Οι οποίοι, να το δείτε, διαβάστε το λίγο, το διάβασα προχθές στην Θεσσαλία ή στην Βαγκυρόνη, δεν θυμάμαι, που έχουν φτάσει τα σφαγεία να πηγαίνουν στο στάβλο του κτηνοτρόφου, να φορτώνουν, να πηγαίνουν να σφάζονται, να ζυγίζονται, ώστε να έχει από αυτό το πρόβλημα. Θέλω να πω με αυτό. Τι πράγμα. Άμα κερδίσουν τον ανθρώπινο, μα κάνω πάνω. Μόνο θα παίρνει την πίτσα. Ο κτηνοτρόφος, κύριε Δήμαρχε, δεν κερδίζει μόνο με το αν θα το σφάξει το αρνί του ένα λεπτό παραπάνω, ένα λεπτό παρακάτω. Κυρίως κερδίζει από τις υπηρεσίες που του παρέχουν. Γιατί για να πάει το πρωί, να τα φορτώσει, να τα πάει στο σφαγείο, να περαιμεί, να τα ξεφορτώσει. Είναι ακριβώς, λέμε, η διαχείριση και ο τρόπος λειτουργίας των σφαγείων είναι απαρχαιωμένος. Υπάρχουν καινούργια σφαγεία που παρέχουν και άλλες υπηρεσίες στους κτηνοτρόφους, με αποτέλεσμα να οδηγηθούν τα σφαγεία του αλμυρού με το ίδιο σύστημα που λειτουργούν στο κλείσιμό τους ως ονούπο. Πέραν αυτών, θα ήθελα λοιπόν, για να τελειώσω συνοπτικά, με τα πεπραγμένα του κ. Παπαϊωάννου. Καθημερινότητα τομέας καθαριότητας και ανακύκλωσης. Όσον αφορά την ανακύκλωση, το τραγουδάκι που λέει ρούχα μαζί που πλήθηκαν και έχουν γίνει ροζ, είναι ad hoc στην περιποιημένη περίπτωση για τους πράσινους και μπλε κάπους. Ανεξαρτήτως χρώματος, αδειάζονταν οι κάδοι στο ίδιο απορριμματοφόρο. Αυτά ενέργεια 2012. Ανεξάρτητα λοιπόν από την καλή πρόθεση και διάθεση των πολιτών να συνεισφέρουν σε αυτό το πρόγραμμα ανακύκλωσης, ο Δήμος επέδειξε ανικανότητα στο να εκμεταλλευτεί την καλή διάθεση των πολιτών. Με αποτέλεσμα, οι δημότες να τα ρίχνουν στο μπλε για να πάρει ανακύκλωση και ο Δήμος να τα φορτώνει στο απορριμματοφόρο μαζί με τα πράσινα και να γίνουν ένα χρώμα, δεν ξέρω τι μπορεί να βγει από το πράσινο μπλε, όχι ροζ, κάτι άλλο, μεταξύ πράσινου και μπλε πάνω. Εμπριμέ. Αυτό λοιπόν και μόνο θα σας πω για την ανακύκλωση. Άρα και για τους κάδους ή για την καθαριότητα, το μόνο που θα το θυμάστε και από τις επερωτήσεις και από τις συζητήσεις, τι έχουμε να θυμηθούμε από το 2012 το καλοκαίρι ή και όλο τον χρόνο, ότι οι κάδοι δεν πλήθηκαν ούτε μια φορά γιατί ήταν χαλασμένο το μεγάλο. Με αποτέλεσμα να έχουμε εκείνη την έντονη δυσοσμία και τις διαμαρτυρίες των πολιτών. Και το 2012 ήταν αυτό, αν θα το θυμάστε, που οι κάδοι δεν είχαν καπάκια επίσης. Με αποτέλεσμα τους θερινούς μήνες να είναι αδύνατη η παραμονή των δημοτών στα σπίτια τους όπου υπήρχαν κάτι. Έχω τη γνώμη ότι δεν πρέπει να ασχοληθώ περισσότερα με την δυσοσμία της καθαριότητος και με το ανέκδοτο της ανακύκλωσης. Στον τομέα πρασίνου του 2012, ο πρώτος τίτλος που έγραψα απ' έξω όταν άκουγα ήταν «Πλάκα που κάνετε τώρα». Αλλά διαβάζω και από μέσα να δω τι λέει αυτό που διαβάζατε. Συντήρηση πάρκων, παιδικών χαρών, πλατιών κτλ. Τα δέντρα τα κλαδέψατε όντως. Ήταν κλαδεμένα. Έχουμε να πούμε μοναχά ότι αν γυρνούσαμε το 12 όποιος περιφέρονταν στην πόλη του Αλμυρού και στα χωριά κυρίως και έβλεπε τις παιδικές χαρές, θα έβλεπε μόνο τα παλούκια είχαν μείνει.
εκείνες οι πουνιές, οι τραμάλες, είχαν μόνο του, του σίδερο έτσι. Του κάθεσμα δεν υπήρχε σε καμία. Οι πουνιές δεν κρέμονταν, ήταν μόνο ο σκελετός. Τι είναι που θέλει να πάμε στους κουκουτούς, να πάμε στον πλάτανο, εκεί δίπλα, που θέλει στο πρόκειο, να πάμε να τους δούμε. Τι υπάρχει, υπάρχει τίποτα. Εμείς το κοροϊδεύουμε τον κόσμο κι άλλα, ότι είχαμε φτιάξει τις κούνιες και τα πάρκα. Το δε καλοκαίρι, κύριε Αντιδήμαρχε, θα έπρεπε να βλέπατε, και νομίζω ότι τη βλέπατε, τη ξηραίνα στα πάρκα που είχαν γίνει ανεξάρτητα αν χρειάζονταν να γίνουν ή όχι από κάποιους άλλους, εκεί που ήταν, αλλά μια και τα έχουμε, θα έπρεπε να μην είναι ξηρά το καλοκαίρι και να είναι και κουρεμένα. Αλλά γι' αυτό είπα ότι κάποια στιγμή άκουγα αυτά τα πράγματα τόσο ευχάριστα που τα λέγατε και λέω να και εγώ κάθομαι εδώ στον Αμυρό, εκεί θα πάω να ζήσω που λέει ο κύριος Κομπαγιάννη. Αλλά με ξύπνησε μετά ο κύριος Πρόεδρος και μου λέει ότι πρέπει να πάρω το λόγο. Και επανήλθα στην πραγματικότητα τη σκληρή του Αμυρού. Στον τομέα του ηλεκτροφωτισμού. Έχω τη γνώμη ότι είναι πολύ επίκαιρη η επερώτηση που αναγνώστηκε στην έναρξη της πρώτης ουσιαστικής, στην έναρξη της συζήτησης. Δεν έχω, νομίζω, δει χειρότερο σκοτάδι από αυτή την περίοδο. Λάμπα που καίγεται δεν αντικαθίστα. Και μάλιστα αυτή τη φορά, όχι κατόπιν ετοιμάτων των δημοτών δεν αντικαθίσταται, και κατόπιν παρακλήσεων των δημοτών. Και οι παρακλήσεις έφτασαν στο σημείο να παρακαλούν. Σας είπα στην επερώτηση ότι σε μια πάροδο συγκεκριμένη οι δημότες ανάβουν τα φώτα εναλλάξεις για λόγους οικονομίας στις βεράντες τους για να μπορούν να βλέπουν να περπατάνε. Γιατί αν δεν ανάψουν τα φώτα από τις βεράντες τους, δεν θα μπορούν να πάνε στα σπίτια τους να περάσουν. Η έλλειψη του φωτισμού σε συνδυασμό με τις λακκούβες, γιατί και εκείνη το ανέκδοτο ότι βουλώσαμε τις λακκούβες, έφτασε στο πρόκειο εκείνη η έρμη λακκούβα στο σπίτι του τσάντου μπροστά να πιάσει όλο τον δρόμο. Και αφού έπιασε όλο τον δρόμο και κάποιος θα έρχονταν από τα αεροδρόμια τότε, δεν είχαν πει ότι θα έρχονταν, κάποιος επίσημος, ήρθαν και την έκλεισαν κάποια στιγμή. Και μόνο οσανά δεν είπαν οι άνθρωποι για το κλείσιμο αυτής της λακκούβας. Αλλά έλα που ήταν παρακάτι άλλη στον παπά την αποθήκη. Δίπλα. Και όπως γράφει και ο Παπαρίζος εκεί συνέχεια στην εφημερίδα του για την λακκούβα που πηγαίνουμε για το φτηνό. Άρα, να σας πω και για τις λακκούβες που παίρνουν στον πλάτανο στην αρχή. Θα το και αυτές προφανώς τις γνωρίζετε. Ή για αυτές που ήταν εδώ στο νεκροταφείο δίπλα και εγώ έσπασα δυο ζάντες από την Αλφα Ρωμαίο που είχε χαμηλό προφίλ το λαστικό. Αυτά λοιπόν και για το ανέκδοτο της οδοπίας. Ίδρυψη και αποχέτευση. Θα εκτιμήσετε προφανώς το θολό νερό του τελείου. Το θυμάμαι. Θα εκτιμήσετε προφανώς την υπερχλωρίωση και τα παράπονα των κατοίκων του Αχιλλείου για το νερό. Από εκεί και πέρα έχω τη γνώμη και μπορώ να σας πω ότι το δίκτυο του νερού πέρα από τη ΔΕΙΑ, αν και υπάρχει ένα συγκεκριμένο, μια συγκεκριμένη αρμοδιότητα, τύπης είναι αρμόδιος ο Δήμος που ουσιαστικά το έργο το έχει φορτωθεί η ΔΕΙΑ και εκεί θα τα πούμε όταν θα έρθει προς συζήτηση το θέμα. Δεν μπορούμε να λέμε ότι οι πολίτες έχουν και την καλύτερη εξυπηρέτηση ή και την επάρκεια του νερού στις μέρες που το χρειάζονται.
Δεν είναι λίγες ημέρες που στην κορυφή του Αλμυρού ή στην Εξινούπολη οι εργαζόμενοι όταν επέστρεφαν έπαιζαν άπληθοι, περιμένοντας ότι θα έρθει το νερό για να πληθεί. Και σας πληροφορώ ότι με έκπληξη αυτό συνέβαινε και το χειμώνα μερικές φορές. Όχι μόνο το καλοκαίρι που θα μπορούσα να το δικαιολογήσω. Για την αποχέτευση ή για τις αποχετεύσεις, εκεί ήταν η δυσλειτουργία του βιολογικού του Αλμυρού που είχαν πάθει εκείνα τα τύμπανα τις ζημιές, με αποτέλεσμα να μην γυρνάνε και να μην δουλεύουν, και επειδή είχαμε την αρχή του ενός υπαλλήλου ανειδικεύτου εκεί κάτω στο βιολογικό που δεν μπορούσε να αντιμετωπίσει την βλάβη και μέχρι να αποκατασταθεί ο Αλμυρός δεν μπορούσε να σταθεί. Τότε ήταν, το 2012. Υπάρχουν οι αντίστοιχες επερωτήσεις και ερωτήσεις. Αλλά και τις γάβριες. Τότε ήταν που δεν δούλευε. Και έγιναν οι επερωτήσεις και πέρασε το καλοκαίρι ολόκληρο με την δυσοσμία μέχρι το φθινόπωρο. Δεν μπορούν να αντισταθμίσουν ένα μείον αυτής της δημοτικής αρχής, της αναξιοπιστίας και της προσβολής των θεσμών. Κύριε Δήμαρχε, και η αναξιοπιστία αναφέρεται περισσότερο στο πρόσωπο το δικό σας. Και ειδικά για το 2012 έχουμε ένα περιστατικό που σας δίνει αυτόν τον τίτλο και τη μομφή. Στις 6 Φεβρουαρίου του 2012, κύριοι, με πρόταση της μειοψηφίας του 1/3 των Δημοτικών Συμβούλων, δηλαδή δικής μας, επαναφέραμε προς συζήτηση τους απολογισμούς του πολιτιστικού οργανισμού της επιχείρησης πολιτισμού και του ΚΔΑ, εδώ θέματα τα οποία είχε αποσύρει ο κύριος Δήμαρχος από τη συνεδρίαση του Απριλίου του 2011, λέγοντας ότι τα αποσύρω και θα τα φέρω στην επόμενη συνεδρίαση. Πέρασε όλο το 2011. Δεν ήρθαν προς συνεδρή έγκριση ή απολογισμή. Φέρνουμε εμείς το θέμα 6 Φεβρουαρίου του 2012 και λαμβάνει το Δημοτικό Συμβούλιο μια ομόφωνη απόφαση, κύριε Πρόεδρε, την ΕΠΑ, αν δεν την θυμάστε, εδώ, που λέει ότι αποφασίζουμε εδώ ομόφωνα όλοι, στην επόμενη συνεδρίαση θα έρθουν προς συζήτηση οι απολογισμοί του 8, 9 και 10 αυτών των οργανισμών. Ούτε στην επόμενη, ούτε στη μεθεπόμενη, ούτε την άνοιξη, ούτε το καλοκαίρι ήρθαν προς συζήτηση. Καλείται ο κύριος Δήμαρχος για εξηγήσεις από την περιφέρεια και τους λέει στις 21 Σεπτεμβρίου του 2012, έχω το έγγραφό σας εδώ κύριε Δήμαρχε, ότι θα έρθουν προς συζήτηση στο επόμενο Συμβούλιο, δηλαδή στο επόμενο της 21ης Σεπτεμβρίου του 2012. Ούτε στο επόμενο ήρθε, ούτε στο μεθεπόμενο ήρθε. Πέρασε το 2012, πέρασε το 2013 και ακόμα έρθει. Αυτό, κύριε Πρόεδρε, το μεν αποτελεί ήδη προς το Δημοτικό Συμβούλιο, διότι όταν ο Δήμαρχος ή οποιοσδήποτε εξημών γράφει στα παλαιότερα των υποδημάτων ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, νομίζω ότι υβρίζει των θεσμών του Δημοτικού Συμβουλίου και τους Δημοτικούς Συμβούλους συγχρόνως. Όταν λοιπόν βασικά στοιχεία της λειτουργίας του Δήμου δεν τηρούνται
και βασικούς θεσμούς δεν τους σέβονται οι ασκούντες στην δημοτική εξουσία, όταν λένε αύριο και περνάνε 5 χρόνια, αυτό λέγεται με τον επιεικέστερο χαρακτηρισμό αναξιοπιστία. Και όσα έργα και να κάνετε, η αναξιοπιστία είναι αυτή που δεν τους δίνει την αξία που πρέπει. Ας μάθουμε λοιπόν πρώτα εδώ μέσα να σεβόμαστε τους θεσμούς, ας μάθουμε πρώτα να έχουμε πίστη και κυρίως αξιοπρέπεια, και μετά την επόμενη φορά που θα κάνετε τον απολογισμό των νομικών προσώπων όταν έρθουν, τότε βεβαίως εγώ θα σας συγχαρώ για το έργο σας. Σήμερα δεν μπορώ παρά μόνο να σας μεμηθώ ως αναξιοπίστος. Κύριε Σερίκη. Ευχαριστώ, κύριε.